Έλα να σου πω μια ιστορία. Όλα ξεκίνησαν το 1939, τότε που το παγωτό δεν ήταν δεδομένο, ήταν πολυτέλει. Έτσι, ο παππούς μας Ηράκλης, στη δεκαετία του 30, άνοιξε ένα μικρό καφενείο, στην οδό Λίδρας, αριθμός 110. Αρχικά μπορούσες να βρεις καφέ, γλυκά και λίγο αργότερα χειροποίητο παγωτό, φυσικά φτιαγμένο από τον ίδιο. Τότε το παγωτό δεν φτιαχνόταν εύκολα, ήθελε πάρα πολύ κόπο να φτιαχτεί. Ξεκινήσαμε με 5 γεύσεις. Βανίλια, σοκολάτα, φράουλα, φιστίκι και λεμόνι. Τώρα έχουμε φτάσει περίπου τις 35 διαφορετικές γεύσεις. Η συνταγή όμως παραμένει η ίδια. Εξαιρετικές πρώτες ύλες και φρέσκα υλικά. Η πινακίδα μας ήταν πάντα το σημείο αναφοράς και συνεχίζει να είναι και σήμερα. Έτσι, από ένα μικρό καφενείο γίναμε η μακροβιότερη βιομηχανία στην Κύπρο. Σήμερα εξελισσόμαστε με τη νέα σειρά παγωτού των τζελάτο και νέες προσθήκες, όπως κρέπες, βάφλες, pancakes. Αν θες να φας το πιο λαχταριστό παγωτό της ζωής σου, σε περιμένουμε. Στα 2 καταστήματά μας, στην 28η Οκτωβρίου αριθμός 19 στην Έγκομη και στη Λίδρας 110.